Ξυλουργό, πού θα βρούμε? Πάρτε το 192. Ξυλουργή και χιλιάδες άλλοι τεχνικοί στο 192. Ποιος θα καθαρίσει και θα φυλάξει τα χαλιά μου? Πάρτε το 192. Καθάρισμα, φύλαγμα χαλιών και χιλιάδες άλλοι τεχνικοί στο 192. Πρέπει να κάνω μία ανακαίνιση. Πάρτε το 192. Για κάθε είδους ανακαίνιση, πάρτε το 192. Θεέ μου, στείλε μου ένα μαρμαρά. Πάρτε το 192. Μαρμαράδες και χιλιάδες άλλοι τεχνικοί στο 192. 3 μέρες περιμένω τον υδραυλικό. Πάρτε το 192. Υδραυλική και χιλιάδες άλλοι τεχνικοί στο 192. Κι άντε να μαγειρέψεις χωρίς κουζίνα. Πάρτε το 192. Για τις βλάβες των οικιακών συσκευών, πάρτε το 192. Το σπίτι θέλει βάψιμο. Πάρτε το 192. Ελαιοχρωματιστές και χιλιάδες άλλοι τεχνικοί στο 192. Ηλεκτρολόγο ακόμα δεν βρήκαμε. Πάρτε το 192. Ηλεκτρολόγοι και χιλιάδες άλλοι τεχνικοί στο 192. Τρελοκομεία καθίξε εδώ πέρα. Αποκλείεται. Εμένα ξεγράψτε με. Εγώ δεν σφάξαμε. Ησυχία παρακαλώ. Υπάρχει διαχειριστής. Η διαχείριση 192 του υπερδύναμου οργανισμού 192 που με τακτική επιθεώρηση, συνεργεία, τεχνίτες φροντίζει για Πολύ καθαριότητα. Πολύ καλοριφέρ. Πολύ οικονομία. για πολλή κατοικία. Καλέστε 192. Έτσι γίνομαι κι εγώ διαχειριστής. Εδώ ηλεκτρονικός και υδραυλικός. Εκεί ξυλουργός και ψυκτικός. Εδώ κυπουρός και μπογιατζής. Πού θα βρεθεί πατωματζής? Μην ψάχνεις. Τηλεφώνησε αμέσως στο 192. Εδώ τεντάς και μαρμαράς. Εκεί πλακάς και αλουμινάς. Εδώ ηλεκτρολόγος και τζαμάς. Πού θα βρεθεί ο κλειδαράς? Μην ψάχνεις. Τηλεφώνησε αμέσως στο 192. Τεχνική κάλυψη Ελλάδος στο 192. Όλοι οι τεχνικοί σε ένα τηλέφωνο. Αυτό θα πει οργάνωση.